Χρόνια πολλά. Καλώς τώρα, καλώς το Θοδωρή. Τι κάνετε? Καλά Θοδωρή. Πάλι εδώ, Τι να κάνουμε εδώ και ο Μινάς εδώ. Ο Μινάς, τι έγινε να πει ο Μινάς? Ο Μινάς ήρθε να κάνει Πάσχα στην Αγία Πελαγία και με χαρά βλέπω όλο τον κόσμο μαζεμένο εδώ πέρα να ψήνει στην Αγία Πελαγία. Πρώτη φορά φέτος σας Έχω ξανάρθει πριν από 10 χρόνια περίπου. διαφορά τι είδες? Από τα 10 χρόνια μέχρι τώρα, τίποτα καμία. Καλή, λίγο καλύτερα γιατί εντάξει. Ο κόσμος φιλικότατος, όλοι γνωστοί, όλοι οι φίλοι εδώ είναι. Αυτά. Ευχαριστούμε. Να σε καλά Θοδωρή. Χριστός Ανέστη, σ' όλα τα κύτταρα. Χρόνια πολλά. Αργήσατε. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Αργήσατε βλέπω. Τι αργήσαμε να... Όχι, δεν αργήσαμε. Ο Παπά Πέτρος έχει εκκλησία, δεν είναι μόνο να ψήσει αρνή. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Χρόνια πολλά στο κανάλι, σε όλους, υγεία, αγάπη. Τι έγινε εδώ? Τα τραπέζια του πανεπιστήμων. Ναι. Λοιπόν, πρόεδρε, πες μας κάτι. Χρόνια σας πολλά, Χριστός Ανέστη. Είμαι ο πρόεδρος του Εξορρυστικού Συλλόγου της Αγίας Πελαγίας. Ευχόμαστε σε όλους Χριστός Ανέστη, να είναι όλοι καλά. Σήμερα, όπως και τις προηγούμενες χρονιές, έχουμε κάνει μια συγκέντρωση για τους φίλους και τους επισκέπτες και του νησιού και της Αγίας Πελαγίας, και όσοι καλοί θέλουν να έρθουν να τους κεράσουμε κοκορετσάκι και ό,τι άλλο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όσοι ήρθατε στην Αγία Πελαγία και εσείς για να δείξετε, θα περάσουμε ωραία, να κατεβείτε όσοι μπορείτε στην Αγία Πελαγία, έτσι. Μπράβο, ευχαριστώ. Και χρόνια πολλά σε όλο το Τσιρίγο. Δύο κουβέντες. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, να είμαστε όλοι καλά κάθε χρόνο, να γιορτάζουμε. Πες μας κάτι εδώ, κάθε χρόνο εδώ, Κάθε χρόνο δεν αλλάζουμε. Η Πελαγία είναι ωραία. Με τα ψήνουν εδώ τα μια. Και ο κόσμος καλός. Εχθές είχαμε και πυροτεχνήματα, άλλες χρονιές δεν τα είχαμε. Και κάθε χρόνο και καλύτερα. Ευχαριστούμε. Και χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, σε όλο το Τσιρίγο. Γενικά. Πάλι εδώ, Ωραία, εσύ να γητάσω. Χρόνια πολλά, υγεία σε όλος ο κόσμος στην Πελαγία που εδώ περνάνε ωραία, φίνα και καλά. Κατεβείτε όλοι κάτω, όλα τα κύθερα. Να είστε καλά και του χρόνου με υγεία. Παλσαμάκης. Βάλε φωτιά, εδώ πάρε τα αρνιά εδώ, από ό,τι βλέπεις είναι όλο το πράγμα. Μπράβο. Έχουμε αντιπρόσωπο. Βαγγέλη. Χρόνια πολλά σε όλους, να είστε καλά. Γιατί δεν φαίνεσαι. Δεν πειράζει. Χρόνια πολλά σε όλους με υγεία. Εδώ στον αγώνα.
Δεν είστε από εδώ. Όχι, δεν είμαστε από εδώ. Πέστε μας κάτι. Από Αθήνα. Τι να σας πω, ένα πολύ ωραίο νησί, άριστες εντυπώσεις. Θαυμάσια είναι η χώρα κάτω που πήγαμε ή στην Παναγία τη Μυρτιδιώτισσα που πήγαμε. Τι να σας πω, τώρα βέβαια η συγκοινωνία ίσως είναι λίγο προβληματική, αλλά άμα πλακώσει και περισσότερος κόσμος. Από 2 μέρες από Πειραιά. Από Αθήνα. Αλλά άμα έχει περισσότερος κόσμος μπορεί να γίνουν χειρότερα τα πράγματα. Ξέρω τι να σας πω. Χαρούμενοι να είστε έτσι όπως είστε, γιατί άμα πέσει πολύς τουρισμός, όπως έχουν χαλάσει και τα άλλα τα νησιά, να μην χαλάσει και το πανέμορφο δικό σας νησί. Να είστε καλά. Να είστε καλά, τίποτα. Με υγεία και ευτυχία. Με ειλικρίνεια τα λέμε και από καρδιάς, τώρα δεν τα λέμε έτσι. Πρώτη φορά, Ναι, και η επιλογή μας ήταν ότι θέλαμε πάντοτε να έρθουμε στα Κύθυρα. Ενθουσιαστήκαμε πάρα πολύ με την απλότητα του κόσμου και την φιλοξενία του, για να είμαστε ειλικρινείς. Και εύχομαι να διατηρηθεί έτσι το νησί σας. Τώρα. Το νησί λοιπόν μοιάζει περισσότερο με την Κρήτη παρά με την Πελοπόννησο. Παρόλο που είναι πιο κοντά στην Πελοπόννησο, είναι μάλλον περισσότερο κρητικό παρά πελοποννησιακό. Και μπορεί να παίζει ρόλο και η κατοχή από Βενετούς και από αυτούς και από εκείνους και όχι από Τούρκους. Βέβαια πήρα και αυτό το βιβλίο εδώ πέρα για να διαβάσω, του Καλίγερου. Εγώ πάντως στους φίλους μας είπα τώρα στο τηλέφωνο να επισκεφτούν το πανέμορφο νησί σας. Είναι όχι, είναι ευκαιρία και ξεκούραση εδώ πέρα μια εβδομάδα, διακοπές ίσως και παραπάνω, δηλαδή αν μπορεί να βρει κανείς κάποια καλά κατάλημα. Όχι, είναι ωραία. Ευχαριστούμε. Τίποτα, να είστε καλά. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη, κάνει μια υπέροχη μέρα σήμερα. Ο καθένας με την οικογένειά του και όλοι μαζί να μπορέσουν να ψήσουν το αρνί τους οικογενειακά και πάλι χρόνια πολλά σε όλους εύχομαι και ό,τι επιθυμούν το καλύτερο. Ναι. Χρόνια πολλά και καλά σε όλους. Έτσι να γιορτάσουμε πάντα το Πάσχα όπως το γιορτάζουμε κάθε χρόνο. Μην το χαλάσουμε αυτό το καλό το έθιμο. Και πάλι χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη, τι μου κάνεις? Ευχαριστώ. Τι κάνατε, ελάτε και από την Αγία Πλατεία. Θα προσπαθήσω. Γεια, χρόνια πολλά. Γεια σας, ευχαριστώ επίσης. Να είστε καλά, γεια. Χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη, να είστε καλά. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Καλώς μας ήρθατε στο χωριό μας. Όπως βλέπετε έχουμε φτιάξει τα αρνιά στην παραλία. Περιμένουμε τον κόσμο να κάνουμε το γλέντι. Θέλω να πω χρόνια πολλά σε όλους και να επισημάνω ένα έθιμο που έχουμε τη βδομάδα αυτή που έρχεται με την Παναγία τη Μυρτιδιώτισσα, την περιφορά σε όλα τα χωριά. Παρακαλώ λοιπόν τον κόσμο να βγει έξω στους δρόμους, να παραλάβει την εικόνα, να την παραδώσει στο επόμενο χωριό, γιατί κάθε χρόνο που συμμετέχω σε αυτό που παραλαμβάνουμε εμείς από τον καραβά και την παραδίδουμε στον ποταμό, όλο και λιγότεροι είμαστε. Ας βγει λοιπόν ο κόσμος, να μην χάνονται τα έθιμά μας. Χρόνια πολλά και θα είμαστε και του χρόνου εδώ να σας περιμένουμε. Γεια σου όλα. Καλή Πάσχα. Χριστός Ανέστη. Τώρα εγώ δουλεύω με αρνί. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Αληθώς, φίλοι. Έχει μπει πάνω στις 8 η ώρα. Αυτό επειδή ήταν λίγο μεγαλούτσικο, θέλει 5 ώρες, 5,5. Θα το βγάλουμε στις 1,5 ώρα. Σιγοψύνεται σιγά σιγά, είναι πολύ καλά δεμένο όπως βλέπεις. Έχουμε αποκτήσει εμπειρία μετά από τόσα χρόνια και κάθε χρόνο ψήνουμε εδώ αρνί. Τώρα μαθαίνουν τον Πατζανάκη και τον Κουνιάδο για να μάθουν να ψήνουν και εκείνοι. Ξεμπρούν αγαπούν
Χρόνια πολλά. Καλά είστε? Υγεία. Γεια μας πάει, όλα καλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και πάλι. Χρόνια πολλά και καλά. Καλά είσαι. Και εσύ. Και εσύ από πίσω, Καλή επιτυχία, καλή επιτυχία στα νησιά μας. Στα νησιά μας. Μπράβο εσύ, μπράβο. Στο βίντεο. Μέσα παιδί μου, τι θέλει να μου πει. Δεν μας έκανα μουλιά. Γεια σου Δημητράκη, γεια σου Δημητράκη. Θόδωρος. Χρόνια πολλά. Δημήτρα. Όπα. Γεια σου Θόδωρα. Δημητράκη λέω, Θοδωράκη, συγγνώμη. Συνεταίροι, χρόνια πολλά. Να είστε καλά και κάθε χρόνο να σας βλέπουμε. Χρόνια πολλά Δημαρχή. Χρόνια πολλά, να είστε καλά. Καλά τελειώματα να έχουμε. Και καλά πάμε. Χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά, πάνω απ' όλα υγεία. Τώρα βρήκες χριστιανή. Πάμε στο τσάκι του πρακτορείου. Μας κάμερα που τρώνε χριστιανά. Αυτά τα κεριά που έχεις δεν έχει καμία. Όταν τα στελάσαμε είναι καλή διαμονή να έχετε. Μινά.
πρόσχε δημοσιοδούς διάγεις πάντε, δίν και είχε στους αιώνας των αιώνων. Χριστός Ανέστη. Διόρεξη. Πολλά ναυτικού παρατηρητήριου. Δεν είναι ξύλο. Τι βαριέρα και πίσω. Μπράβο, μπράβο όλοι. Όλοι, καλά προσπαθμένοι. Θα πάρουμε και εδώ. Βγήκε πάλι και Δεν να μπει κανένας μέσα, σας παρακαλώ. Καλά να ζείτε, παιδιά, χρόνια καλά. Έχουμε άλλους μέσα. Καλή Ανάσταση. Κόβει ο Σπανός Αρνιάκης. Γιατί η Ανάσταση είναι Σωτηράκη, της καρδιάς. έλα φίλε το χεράκι. Α, δεν το κατάλαβα. Τον Σωτηράκη. Τι γίνεσαι, καλά είσαι. Και είδες εδώ τι είναι αυτό. Πορτοκαλάδα, σου αρέσει η πορτοκαλάδα. Θα σου δώσω την Ανάσταση. Μέρα γιορτινή σήμερα για όλους μας, μετά από την εβδομάδα που παρακολουθήσαμε με κατάνοιξη τα πάθη του Κυρίου. Εύχομαι σε όλους το φως της Ανάστασης να φέρει φως στις καρδιές των ανθρώπων. Αυτό είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ σαν ευχή και γι' αυτό το λέω και συνέχεια. Να μας κάνει καλύτερους, να αγωνιζόμαστε για το να καλυτερέψουμε τους εαυτούς μας, αλλά και τις συνθήκες στο νησί μας και στην Ελλάδα μας γενικότερα. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Θέλω να ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου σε όλους τους συμπατριώτες Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά μαζί με τις οικογένειές τους και να αισθανθούν την ημέρα αυτή ότι το φως Αναστάσεως τους φωτίζει και τους λαμπρύνει και τους δίνει δύναμη για την υπόλοιπη ζωή τους. Τέλεια, πολύ καλά. Να, ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Ευχαριστούμε για όλα.